crash, I was taking a bath. Κάμω την Παναγία σου! MG το βλέπεις? Ναι, τι? Δώστε, δώστε. Δεν ξέρω πώς έγινε. Τι έκανα? Κι εγώ το ίδιο έκανα, ρε. Σε πήγε μπροστά. Όχι ρε, με πέρασε από τα checkpoints. Ρε είσαι βλάκας. Δεν σου με πέταξε ρε ηλίθιε. Με πέρασε σε όλα τα checkpoints. Εγώ το ίδιο έκανα. Ρε ηλίθιε, μιλάς πάλι με το Βόντερ μαλάκα, δεν μιλήσαμε εμείς. Απαντάς στο κλιπάκι. Ρε φίλε μου, λες να μπω στο σερβερ, μπαίνω μέσα και είμαι πάλι κολλημένος στα γραφικά ρε μαλάκα. Πού ρε, όντως. Που Ντάνι και δεν μπορώ να του απαντήσω γιατί μου λέει please wait 1 minute, δεν μπορώ να στείλω messages. Κάνε return to title ξάμπες. Ναι και δεν θα μπορώ να μπω πάλι, δεν θα έχει ούτε γιατί έχει Κάνε return to title Αγία σου! Τι ασχολούμαι. Πάμε. Πόσο μου λείψαν τα κάστρα, ρε μαλάκα. Flashback. Ρε να σου κάτι, πώς με βάρες ρε μαλάκης, boy. Έλα. End of flashback. Γεια σας κύριε Παπαδόπουλε, τι κάνετε? Τι, διαγνώστηκε με καρκίνο. Holy Jesus. What is that? What the fuck is that? Γιατί γελάζε πουτάνα, ρε. Δεν μπορείς να το κλειδώσεις το δωμάτιο ρε φίλε. Κλείδωσέ το. Κλειδωμένος δεν πάει να κάνει τίποτα, δεν πάει να παίξει, δεν μπορεί να παίξει. Δεν μπορεί να Πάτα αυτό από παίξει. κάτω. Πάτα αυτό από κάτω. Το έχω πατήσει, δεν πάει να παίξει αυτός ρε. Μω τη μάνα σου ρε μπρο. Τώρα είσαι κλεισμένος στην γωνία, θα κάνεις. Τι θα κάνεις τώρα ρε. Τι έγινε ρε μαλάκες. Γάμω την πουτάνα μου. Και λέω πρώτη τον έφαγα για ένα άτομο. Έχω κάψει όλη την τριάδα, τους έχω κάνει ulti. Έχω πετάξει διπλή τέτοια. Διπλή μόλι, τους έχω παρέσει με διπλή μόλι. Έχω κολλήσει δύο άτομα. Έχουν μείνει όλοι ένα HP. Σκοτώνει ένα άτομο και λέω πρώτη. Τους έφαγα. Πληθυντικός. Τους έφαγα. Αλλά είναι άχρηστο το τσεκ πήρα μαλάκα. Δεν κάνει τίποτα. Και τι κάνει. Απλά περιφέρεται. Έλα εδώ γάμο το σπίτι σου. Έλα εδώ. Σκάψε γάμο τη μάνα σου εδώ. Σκάψε. Ρε δεν κάνει τίποτα αυτό το πουτσόπεδο εδώ. Σκάψε ρε. Διστέρβιε. Τι κάνει. Τίποτα δεν κάνει το τσικπι. Με κοιτάει απλά και εγώ σκάβω δίπλα του ρε μαλάκα. Δεν ξέρω, αυτό δεν μπορεί να σκάψει ρε, αυτό μπορεί να κραφτάρει μόνο. Δεν γάμι σου μπουρδέλο. Πώς να το κάνεις release άμα δεν σ' αρέσει. Πώς το κάνω release? Πάμε να δούμε τι βρήκε εδώ. Μας κάνεις πλουσίους. Έρχομαι. Πήγαινε στο σπίτι, έλυσα τα προβλήματά μας όλα. Κιατρικά, όχι μαλακίες. Τι κάνε τώρα! Ρε πήγαινε ξεράκι αυτό πάνω μου. Ρε! Ρε γαμώ το μου της μάνας μου, το Χριστό και την Παναγία την πουτάνα. Strength dangerous touch. Ρε μαλάκα. Παρακαλώ! Παίζω Pokemon, τι θες? Καλά, μια χαρά. Όλοι πάρω στο MG, πού είναι το γέννημα. Εγώ τους αφήνω όλους, σου αφήνω Τάσο, δεν σε βαράω. Πώς με... Τσάπλα. Όχι! Εντάξει ρε μαλάκα, Κουνελάκι, ξύλο που θα το φας. Ναι ρε, μελισσό γάμο. Ρίξε κάτι στον κρόμπα να πεθάνει στον X, έχει 6 life. Με τη δύναμη του Λάκων. Έλα ρε μαλάκα. Πες ό,τι θες, δεν υπάρχει θέμα. Άλλη και τέτοιο Δεν λέω τίποτα. Εγώ σέβομαι, είμαι σεβαστικός άνθρωπος, δεν είμαι σκουπίδι. Παναγία, μακάρι να αύριο ρε. Πάτησε αυτό. Τη μάνα σου, Ένα λεπτάκι ρε μαλάκα, μην βρίζετε έτσι, όντως τώρα, χωρίς πλάκα, πάμε. Πρώτος εγώ τώρα, πρώτος εγώ. Τι, μετά 20, πώς γίνεται αυτό, τα ίδια points είχαμε ρε. Για μπαν τώρα εδώ ρε, ευθεία. Α, τώρα κατάλαβα. Εγώ το έκανα αυτό. Look at the top of his head. Α, ο yeah, νόμιζα ότι είπες ο where. Ναι, ωραία βγήκες πέρυσι. Η επιδράτη στη στροφή. Τώρα που θα πάει είναι το... Πώς καταλήξαμε εδώ. Οι καζούλες. Μακόλινες φλέξεις. Η έκθεση του. Τώρα είστε τρελοί τελείως. Ο MG Fashion Bot Solomon. Άρε ζω. Εδώ στο τζεν εδώ, έκινητος, έτσι. Και κοιτάει στο τζεν. Άντε, ακούσα το. Έκοψα τη γλώσσα μου, μαλάκες.
πες μου. Smoke around mid. Α, ωραία. Πάμε. Αγαπητέ Κρόμπα TV, θέλω να σου πω ότι σε αγαπώ σαν τον πατέρα μου. Δώσε μου €1 να μου αγοράσω κάτι από τη μαύρη αγορά. Okay, bro, send me your PayPal, I told you. I'll send you. Πίσω, πίσω του σκούτσα! Πίσω του! Πω! Όλο το σάκι έφυγε. Το σάκι, Έφυγε όλο. Ήμουνα σίγουρος ότι... Ένα pause. Βασικά, θα έρθει το Λουλίτα αύριο. Πάμε. Άντε να πω στον Έλληνα ότι είμαστε δια δύο. Ρε, μαλάκα με κάνει το ρομπότ. Πάει, μόνος του έλα. Παπασλώτη, αυτό είναι παιχνίδι το οποίο θέλει εγκέφαλο. Παπατούντι, αγάπη μου που της μάνας σου ρε μαλάκα που σε έβγαλε από τη μύτη της κιόλας. Παπασλώτη, πρόσχε. Τι κάνεις ρε που στο πουτόπεδο. You are watching a master at work. Archie! She's over here! I was scared! Σε ένα γραφείο λένε τι θα αλλάξουμε και βρίσκουν και λένε α ωραία, ας βάλουμε τον Fuse να βλέπει μέσα από τα κουτιά, αλλά να κάνουμε unplayable το experience όλων των παιχτών που δεν είναι τόσο καλοί στο game την πρώτη μέρα, να τους βάλουμε να ξεκινήσουν όλο από το ίδιο επίπεδο, να βγάλουν ένα εκείνο και να μην παίξουν οι μισοί. Ποιος πληρώνει αυτός που Fuse ρε μαλάκα, αφού πεθαίνει άλλος ρε. Δεν τους άλλος ο Τζανέτος. Ποια άτομα ρε, δεν τους έφτανε, είστε τρελοί ρε. Τι κάνει ρε, από εκεί το κάνει, ρε κακίνο ρε, ρε τι παίξουμε ρε και δεν πήγε στο σώπε το κουνέλι ρε την πανάκια μου. Γιατί δεν ήταν από εκεί η γραμμή ρε. Από εκεί ήταν η γραμμή ρε, από εκεί δεν ήταν η γραμμή, από εκεί ήταν το θόρο ρε. Και δεν πήγε το κουνέλι από εκεί ρε, το σπίτι μου κάπου πανάκια μου. Παίζουν και οι δύο κόμματα, γι' αυτό... Κοίτα το τάκ. Δεν καταλαβαίνω πως γίνεται το Ζάιραν περνάει ψητά μας με ένα λουλούδι ρε μπρο, αλήθεια. Δεν το καταλαβαίνω, κοίτα εδώ, την μπάλα τους στην εταιρεία. Έκανα ulti. Α, το τρώε. Αλλό. Με πουσάρει ρε Τάσο όμως, δεν κοιτάει καν στο smoke. Περνάνε μέσα από το smoke και με τρώνε. Γαμώ το Χριστόσα. Ρε μαλάκες. Είναι άλλοι δύο εδώ, έχεις kill. Α, δεν έχω spell. Δεν έχω βάλει τέτοιο. Τι ρε. Γαμώ την Παναγία και το Χριστό και το... Nope. Μ' αρέσει που σου είπα. Ρε πουτάνα! Για την έκτη πουτάνα τη μάνα! Κοίτα timing που τρώει να του πάνε. Ναι ρε, market. Market μετράω. Ο Άπεκ είναι ακόμα εδώ, μην το πέ. Ρε τι τρώω σήμερα ρε! Ρε μαλακα! Για την Παναγία! Έλα ρε! Τι μου γυρνάει ρε! Ρε Παναγία μου! Γαμώ τη μάνα σου πάλα την νεκρή 40 εκπάει. Ένας yellow, ένας δεξιά πυραμίδα. Κι άλλος δεξιά. Την Παναγία μου! Κατέκτη πει, κατέκτη πει. Depende from mine. Πω τι έφαγε ο άλλος. Τι έφαγε ο άλλος. Πάνω στο δέντρο. Θα παίξω under εγώ, χρυσφός για πάντα θα έχει. Ναι, εντάξει, Έλτα. Κάντε κάμι σου ρε! Κάμι μένει πάνω, άχα σου.